Και τώρα προσέξτε, με μια ευνηδιαστική απόφαση, τα άτομα με μεσογειακή ανεμία από το 67% αναπηρία βρέθηκαν ξαφνικά στο 50%. Τι συνέπειες έχει αυτό? Ότι πάνω από τα 26 τους έτη δεν δικαιούνται διαβίου βιβλιάριο ασφάλισης. Καλησπερίζω στο στούντιο 2 του Πάτρα TV τον κύριο Ανδρέα Λίβανο, εκπρόσωπο των ατόμων με μεσογειακή ανεμία. Καλησπέρα, κύριε Λίβανε. Καλησπέρα σας. Κύριε Λίβανε, για πέστε μας, τι ακριβώς συνέβη? Πριν 10 μέρες περίπου, το Υπουργείο Εργασίας και συγκεκριμένα ο κ. Κουτρουμάνης και η Γενική Γραμματέας Κοινωνικής Ασφάλισης, κυρία Δρέτα, αποφάσισαν ξαφνικά να μας μειώσουν το ποσοστό αναπηρίας από το 67% στο 50%. Η άμεση επίπτωση σε αυτό, όσον αφορά εμάς, είναι ότι μετά τα 26 μας δεν δικαιούμαστε βιβλιάριο ασθενείας, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να προμηθευτούμε τα φάρμακά μας, τα οποία είναι ιδιαίτερα ακριβά, περίπου 3 με 4.000 ευρώ το μήνα. 3 με 4.000 ευρώ είναι νομίζω 2 φάρμακα. 2 φάρμακα. Τα οποία εσείς παίρνετε σε καθημερινή δόση. Σε καθημερινή δόση, ναι. Και αυτό το κόστος είναι μηνιαίο, γιατί τα φάρμακα αυτά αντέχουν ένα μήνα. Μηνιαίο και εφόρου ζωής. Μα δεν είναι ότι αντέχουν. Και εφόρου ζωής. Δεν είναι ότι αντέχουν ένα μήνα, είναι ότι θα εξαντληθεί η ποσότητά τους μέσα σε ένα μήνα. Αυτό λέω. Ναι, αυτό λέω. Αντέχουν για να έχετε ποσότητα για ένα μήνα. Ναι. Μάλιστα. Άρα σημαίνει ένας 27 ετών ή έχει κατά τον κύριο Κουτρουμάνη, τον πάλε ποτέ συνδικαλιστή των ασφαλιστικών ταμείων και σήμερα υπουργό των ασφαλιστικών ταμείων, έχει θεραπευτεί από την ασθένειά σας, δηλαδή δεν είναι χρόνια η ασθένεια, κατά τον κύριο Κουτρουμάνη, ή όπως μου είπε ένας συνάνθρωπός μας που πάσχει από μεσογειακή ανεμία το πρωί, μας λέει ότι θα πεθάνουμε. Γιατί για να αγοράσω εγώ, μου λέει, από τα χρήματά μου κάθε μήνα 3.500 ευρώ που χρειάζεται για τα 2 φάρμακα, δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, και όπως όλοι μας βέβαια, και όλο το αναπηρικό κίνημα γενικότερα, γιατί δεν θυγόμαστε μόνο εμείς από αυτό, είναι και άλλες κατηγορίες οποίες. Και δεν είναι μόνο αυτό που σας προξενεί. Φυσικά θα τα πούμε παρακάτω. Είναι και άλλα πράγματα. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική την οποία μας οδήγησε σε αυτό το νομοσχέδιο, σε αυτό το έσχος. Σας είχαν υποσχεθεί ότι δεν θα το περάσουν? Μας είχαν πει το καλοκαίρι ότι όχι, το γνωρίζαμε ότι δεν θα το περάσουν. Και ξαφνικά σε μια νύχτα το πέρασαν. Μέσα σε μια νύχτα το πέρασαν. Χωρίς να πάρετε χαμπάρι. Χωρίς να πάρουμε χαμπάρι. Μάλιστα. Οπωσδήποτε είναι στα πλαίσια της μείωσης της κοινωνικής πολιτικής ελαιοτρόικας. Αλλά εντάξει, το να διακινδυνεύονται ζωές με τη μείωση της κοινωνικής πολιτικής, νομίζω ότι δεν είναι ό,τι πιο σοβαρό. Ίσως το Υπουργείο να πιστεύει ότι μετά τα 26 μας, μάλλον ίσως να βρήκαν το φάρμακο που μετά τα 26 να μας το πούνε. Γινόμαστε καλά. Να μας το πούνε, θα χαρούμε όλοι μαζί. Κανείς δεν θέλει να είναι άρρωστος. Κανείς. Ίσως να βγουν αύριο μεθαύριο να μας το πούνε. Ίσως να μας το πούνε. Τώρα δεν είναι μόνο αυτό. Ποια άλλα προβλήματα στην καθημερινότητα υπάρχουν? Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και το προνοιακό επίδομα. Το οποίο δεν το δικαιούστε πλέον. Δεν το δικαιούμαστε. Εφόσον έχει περάσει αυτός ο νόμος, το να αφήσουμε να περάσει τελικά, δεν θα το δικαιούμαστε και αυτό. Δεν θα έχουμε βιβλιάριο ασθενείας, δεν θα μπορούμε να κάνουμε γενικά τις εξετάσεις μας κάθε μήνα. Εμείς κάθε μήνα κάνουμε κάποιες συγκεκριμένες εξετάσεις. Και αυτές θα πρέπει να τις πληρώνετε? Θα τις πληρώνουμε, οι οποίες είναι και ακριβές και πολλές γίνονται και στην Αθήνα. Δεν γίνονται στην Πάτρα. Ένα ακόμα θέμα. Ακόμα θέμα. Πόσα άτομα με μεσογειακή ανεμία είναι στην Πάτρα, έχετε καταγράψει? Στην Πάτρα είμαστε γύρω στα 80 άτομα. Στα 80 άτομα. Στο ένα νοσοκομείο και γύρω στα 250 στο άλλο. Α, είναι πάνω από 300. Ναι. Και όλοι στο Ρίο και στο Καραμανδάνιο. Όλοι αυτοί ανεβαίνουν στην Αθήνα, οι περισσότεροι για τις... Όλοι αυτοί. Οι περισσότεροι ανεβαίνουν στην Αθήνα για τις εξετάσεις. Ναι. Είναι καλύτερα τα ιατρικά εργαστήρια εκεί. Μάλιστα. Κατανοητό. Τώρα επίσης, τι άλλο συμβαίνει? Εσείς κάνετε και 2 φορές το μήνα αιμοκάθαρση. Όχι αιμοκάθαρση. Όχι, με συγχωρείτε. Με το αίμα κάτι κάνετε. Μετάγγιση. Έχετε δίκιο. Κάνετε μετάγγιση. Το οποίο, εάν μας πάρουν το βιβλιάριο, δεν δικαιούμαστε αυτό. Πώς θα πηγαίνουμε? Και αυτό θα πρέπει να το πληρώνετε από τις έψεις. Ναι, εννοείται. Απίστευτα. Εξαγωγή από το νοσοκομείο. Πώς θα το κάνουμε? Έχει καταλάβει ο κ. Κουτρουμάνης τι έχει κάνει? Πιστεύω πως όχι. Το εισηγήθηκαν και το υπέγραψε. Ναι, και σας είπα συγκεκριμένα η κυρία Βρέτα, η Γενική Γραμματέας Κοινωνικής Ασφάλισης. Αυτή ευθύνεται κυρίως. Σε όλη την Ελλάδα είναι πολλοί κόσμος. Γύρω στους 2.500. 2.500 άτομα. Ναι. Ναι, ίσως να μην σας θεωρεί πολλούς. Ίσως να μας θεωρεί πολλούς, αλλά αν βάλετε μέσα και τις οικογένειές μας και τα ξαδέρφια τους, τους γενικά τους συγγενείς, είμαστε ένα σεβαστό ποσοστό των ατόμων το οποίο θα ψηφίσουν σε προηγούμενες εκλογές. Κοιτάξτε, δεν είναι εκεί το θέμα μόνο. Βεβαίως, είναι και μια αντίδραση. Δεν υπάρχει καλύτερη αντίδραση από την ψήφο. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά από την άλλη πλευρά, πώς να καταλάβουν εσάς όταν ενδεχομένως μέσα στην οικογένειά τους δεν έχουν νιώσει ποτέ τι σημαίνει μεσογειακή ανεμία? Αν είχαν κάποιο άτομο, ίσως να το νιώθαν. Σε αυτό έχετε δίκιο, απόλυτα δίκιο. Τι θα κάνετε, κύριε Λίβανε? Τίποτα. Αντιστεκόμαστε σε όλη την Ελλάδα. Όπως εδώ σήμερα, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσατε το βήμα σας να μιλήσουμε.
σε εφημερίδες, κανάλια, σε ηλεκτρονικές διευθύνσεις, παντού. Στο Υπουργείο και μέσω της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας, ο πρόεδρός μας. Και αν χρειαστεί, θα κάνουμε και κινητοποίηση στο Υπουργείο όλα τα μεσογειακή ανεμία από όλη την Ελλάδα. Καλό θα είναι σε αυτό το μεγάλο ζήτημα να πάρει θέση και ο Ιατρικός Σύλλογος της πόλης και ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος. Γιατί νομίζω δεν υπάρχει πιο ενδεδειγμένη επιστημονική άποψη από το να μιλήσουν οι επιστήμονες και να καταλήψουν την όποια εισήγηση, το σκεπτικό της όποιας εισήγησης. Καλό θα ήταν, γιατί αυτοί είναι γνώστες ακριβώς του προβλήματος. Και απλά και κάτι άλλο, εφόσον θα μιλήσουμε για τα προβλήματα, είναι ότι πρόκειται για μια πάθηση εκγενετής, το οποίο είναι από την πρώτη μέρα που γεννιέσαι με την τελευταία μέρα που πεθαίνεις. Έχεις μεσογειακή ανεμία. Δεν υπάρχει περίπτωση να γιατρευτείς. Και αυτό που μας ενοχλεί και δεν μπορούσες δηλαδή, να την αποφύγεις. Ποιο σκεπτικό το έκανα αυτό. Δεν μπορούσες να την αποφύγεις. Γεννήθηκες με αυτό. Ναι, δυστυχώς δεν υπάρχει περίπτωση. Το 67% αναπηρία υπήρχε από τότε. Πριν γεννηθείτε εσείς, είχε δοθεί στους άλλους ανθρώπους που έπασχαν με μεσογειακή ανεμία. Είναι κάτι το οποίο προϋπήρχε, διεκδικήθηκε, έγινε μόνιμο και τώρα πλέον το αλλάζουν. Μάλιστα. Τι να πω. Όλη η αναλγησία μαζεμένη εδώ. Κύριε Λίβανε, καλή τύχη στον αγώνα σας. Εύχομαι να το ανακαλέσουν. Οφείλουν να το ανακαλέσουν. Άλλο το μνημόνιο και άλλο κινδυνεύει η ζωή μας. Αυτό ευχόμαστε κι εμείς. Και απλά να τονίσω και κάτι άλλο όσον αφορά το προνοιακό επίδομα που ξέρω ότι έχετε ασχοληθεί την προηγούμενη εβδομάδα από ό,τι έχω μάθει. Θα δοθεί στο 100% στους δικαιούχους. Απλά τώρα από εκεί πέρα στους Δήμους στην περιφέρεια να ασχοληθούν προκειμένου να δοθεί άμεσα στους δικαιούχους και γρήγορα. Αμήν. Γιατί πολλοί είναι εκείνοι που ζουν μόνο με αυτό, δυστυχώς. Ακριβώς. Κύριε Λίβανε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.